Γεια σας φίλοι του Παναθηναϊκού. Σήμερα έχουμε μια νέα και πολύ ενδιαφέρουσα εξέλιξη από το χώρο του ελληνικού μπάσκετ, η οποία αφορά τον αιώνιο αντίπαλο. Ο ΚΑΕ Ολυμπιακός απάντησε με ένα αστείο αλλά καυστικό ποστάρισμα. Στα social media, στο δημοσίευμα της εφημερίδας Παραπολιτικά, που έκανε λόγο για ενδιαφέρον εξαγοράς της ομάδας. Πριν προχωρήσουμε σε όλες τις λεπτομέρειες, αν δεν έχετε ήδη εγγραφεί στο κανάλι μας, σας προσκαλούμε να το κάνετε τώρα και να αμέσως ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις. Έτσι, δεν θα χάσετε καμία σημαντική ενημέρωση για την ομάδα μας. Το κανάλι μας είναι αφιερωμένο σε όλους εσάς που παρακολουθείτε την ιστορία του Παναθηναϊκού και θέλετε να είστε πάντα καλά ενημερωμένοι. 50 μες. Η απάντηση της ΚΑΕ Ολυμπιακός στα Παραπολιτικά. Η εφημερίδα Παραπολιτικά στο πρωτοσέλιδο του Σαββάτου 14 Ιουνίου έκανε λόγο για ενδιαφέρον ενός επιχειρηματία πριν από τους τελικούς για την αγορά της ΚΑΕ Ολυμπιακός. Το δημοσίευμα ανέφερε μεταξύ άλλων ότι δεν είναι λίγοι εκείνοι που θεωρούν ότι οι αδελφοί Αγγελόπουλοι έχουν κλείσει ουσιαστικά τον κύκλο τους στον σύλλογο. Σε απάντηση αυτού του δημοσιεύματος, η ΚΑΕ Ολυμπιακός επέλεξε έναν ασυνήθιστο και ειρωνικό τρόπο για να το σχολιάσει. Μέσω των επίσημων λογαριασμών της στα social media πόσταρε μία φωτογραφία με το μήνυμα «Πωλείται ακίνητο με δόσεις χωρίς τράπεπες». Αυτό το ποστάρισμα αποτελεί μια ξεκάθαρη ειρωνική απάντηση στο δημοσίευμα των Παραπολιτικών, υποδηλώνοντας ότι οι πληροφορίες περί πώλησης της ΚΑΕ Ολυμπιακός είναι αβάσιμες ή τουλάχιστον ότι η ομάδα αντιμετωπίζει το θέμα με χιούμορ και περιφρόνηση. Η επιλογή μιας τόσο άμεσης και συμβολικής φράσης δείχνει την πρόθεση της ΚΑΕ να διαψεύσει τις φήμες με έναν τρόπο που θα γίνει άμεσα αντιληπτός από το κοινό. Μέχιν, το πλαίσιο της αντιπαράθεσης. Αυτή η ανταλλαγή πυρών μεταξύ της ΚΑΕ Ολυμπιακός και των Παραπολιτικών δείχνει την ένταση που υπάρχει στο παρασκήνιο του ελληνικού μπάσκετ, ειδικά μετά το τέλος των τελικών του πρωταθλήματος. Τέτοια δημοσιεύματα και οι απαντήσεις τους είναι συχνό φαινόμενο και αναδεικνύουν τις σχέσεις μεταξύ των μέσων ενημέρωσης και των αθλητικών σωματείων. Για εμάς, τους φίλους του Παναθηναϊκού, είναι πάντα ενδιαφέρον να παρακολουθούμε τις εξελίξεις στον αιώνιο αντίπαλο. Η σιωπή που υπήρχε αρχικά από την πλευρά του Ολυμπιακού έδωσε τώρα τη θέση της σε μια ξεκάθαρη, αν και ηρωνική, απάντηση, η οποία προσπαθεί να διασκεδάσει τις εντυπώσεις και να σταματήσει τη συζήτηση περί πώλησης. Η σημασία της είδησης για το ελληνικό μπάσκετ. Η εξέλιξη αυτή υπογραμμίζει το γεγονός ότι οι φήμες και τα σενάρια είναι αναπόφευκτο κομμάτι του αθλητισμού, ειδικά σε περιόδους όπως αυτή των μεταγραφών ή μετά από έντονες αγωνιστικές περιόδους. Η αντίδραση της ΚΑΕ Ολυμπιακός δείχνει ότι οι ομάδες επιλέγουν πλέον να απαντούν άμεσα και με τον δικό τους τρόπο στα δημοσιεύματα που θεωρούν αναλυθή ή επιβλαβή. Αναμένουμε να δούμε αν αυτή η απάντηση θα βάλει τέλος στα σενάρια ή αν θα υπάρξουν περαιτέρω αντιδράσεις. Το ελληνικό μπάσκετ παραμένει ένα πεδίο έντονων εξελίξεων και συνεχών αντιπαραθέσεων τόσο εντός όσο και εκτός παρκέ. Αν θέλετε να παραμείνετε ενήμεροι για όλες τις εξελίξεις στο Παναθηναϊκό και το χώρο του μπάσκετ, εγγραφείτε στο κανάλι μας και αφήστε το σχόλιο σας παρακάτω.